Συγκλονισμό προκαλούν οι εικόνες που καταγράψαμε στο αεροδρόμιο Λευκωσίας. 32 χρόνια πέρασαν από τότε που το αεροδρόμιο της πρωτεύουσας βουβάθηκε και έδωσε στέγη σε χιλιάδες περιστέρια. Την εποχή που βρισκόταν σε λειτουργία, το αεροδρόμιο Λευκωσίας έσφιζε από ζωή. Μέχρι σκηνές ελληνικών ταινιών είχαν γυριστεί στο χώρο του. Κοιτάξτε πως είναι σήμερα το ίδιο ακριβώς σημείο. Η υπερδιάβασή μας ξεκίνησε πρώτα από το εξωτερικό μέρος του κυρίως κτηρίου. Καμιά κίνηση. Την απόλυτη σιγή σπάζουν κάθε τόσο τα πουλιά, τα οποία προσπαθούν να προφυλακτούν από τον καυτό ήλιο. Ακολούθως, εισήλθαμε σε ένα γραφείο στο οποίο βρήκαμε κάρτες με στοιχεία ταξιδιωτών οι οποίοι είχαν περάσει κάποτε από αυτό το χώρο. Βόλαντ Φράνσις είναι το όνομα ενός Γάλλου, ο οποίος πέρασε από εδώ στις 12 Έκτου του 1968. Ένα έγγραφο αναφέρεται στον τρόπο συντήρησης και λειτουργίας των τηλεφωνικών θαλάμων. Η καθαριότης είναι σημαντική δια την ομαλή λειτουργία του μηχανισμού του κερματοδέκτου. Σε άλλο σημείο γράφει: ρίξατε ένα κέρμα των 25 μίλς. Ακολούθως περάσαμε στην αίθουσα παραλαβής αποσκευών. Ο ημάντας είναι εκεί βουβός. Πάνω σε μια κολόνα, μια ανακοίνωση της Δημοκρατίας δίδει οδηγίες στους ταξιδιώτες. Προχωράμε και βρισκόμαστε μπροστά σε μια σκάλα. Ανεβαίνουμε και κοιτώντας προς τα πάνω βλέπουμε τους φωταγωγούς οι οποίοι μοιάζουν σαν μεγάλα φωτιστικά. Κάνουμε στροφή δεξιά και εισερχόμαστε στην αίθουσα ελέγχου διαβατηρίων. Κύπρη, αναγράφει η πινακίδα. Λίγο πιο δεξιά οι υγειονομικές υπηρεσίες. Προχωράμε και μπαίνουμε στην αίθουσα αναμονής, αλλά δυστυχώς δεν υπάρχει κανένας επιβάτης να περιμένει υπομονετικά να περάσει η ώρα για να μπει στο αεροπλάνο να ταξιδέψει. Το μόνο που υπάρχει, νεκρά και βρώμικα καθίσματα. Το αεροδρόμιο Λευκωσίας στην εποχή που λειτουργούσε θεωρείται ένα από τα καλύτερα της Ανατολικής Μεσογείου. Η σημερινή του εικόνα σε καμιά περίπτωση δεν θυμίζει την ένδοξη ιστορία του. Κάπου εδώ αποφασίζουμε ότι το κλίμα δεν μας σηκώνει άλλο, γιατί η πίκρα είναι μεγάλη και τα γιατί γυρίζουν επίμονα μέσα στο μυαλό μας. Φεύγοντας, σταματάμε για να κινηματογραφήσουμε ένα αεροπλάνο των Κυπριακών Αερογραμμών, το οποίο σαπίζει μέσα στο χρόνο. Ποιος ξέρει άραγε πόσοι ταξίδεψαν με αυτό? Από το αεροδρόμιο Λευκωσίας φύγαμε με την ελπίδα το στολίδι της Ανατολικής Μεσογείου να επανακτήσει τη χαμένη του έγλη.